Καλώς ήρθατε στο κατάστημα Smart Factory στη Θεσσαλονίκη. Εγώ είμαι ο Δαβίδ και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα προϊόν από την ελληνική εταιρεία Anthrax Machines Backpack Τσάντα Deployment V3. Χωρητικότητα 45 λίτρα, εξοπλισμένο με αδιάβροχο κάλυμα και επιπλέον τσάντα αποθήκευσης, το οποίο είναι αυτό που βλέπετε. Θα μιλήσουμε και αργότερα γι' αυτό. Το σύστημα πλάτης διαθέτει ανατομική αναπνεύσιμη επέδυση, ανακλαστήρες για να είμαστε ορατοί σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, με ενσωματωμένη σφυρίχτρα έκτακτης ανάγκης και προσαρμοζόμενο ημάντα. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Το χρώμα είναι το αγαπημένο μου, είναι μοβ. Αυτό φεύγει σε μια παραγγελία, αλλά δεν μπορούσα να αντισταθώ να μην σας το δείξω, γιατί είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Λοιπόν, αυτή είναι η τσάντα, η Anthrax Machines V3 Deployment. Αποσπόμενα pads. Αυτά εδώ έρχονται μαζί με τη τσάντα και έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε και ένα patch έτσι της επιλογής μας με την σημεία που θέλουμε και με κάποιο μότο που θα επιλέξουμε εμείς ή όνομα. Η τσάντα διαθέτει τρεις συγκεκριμένες μεγάλους αποθηκευτικούς χώρους. Λοιπόν, το κεντρικό σύστημα αποθήκευσης ανοίγει 180 μοίρες με εσωτερικές θήκες αποθήκευσης και οργάνωσης. Το δεύτερο, η μία μικρή τσέπη γρήγορης πρόσβασης, το οποίο έχει και κορδονάκι για να βάλουμε τα κλειδιά μας για εύκολη και γρήγορη πρόσβαση. Και η τρίτη θέση αποθήκευσης, πάλι με σημεία οργάνωσης. Στο πλάι επίσης διαθέτει άλλη μία θήκη με φερμουάρ και από την άλλη μεριά στο πλάι επίσης άλλη μια θήκη για να βάλουμε κάποιο παγούρι, κάποιο μπουκαλάκι ή οτιδήποτε άλλο. Επίσης, τώρα που είπαμε και μπουκαλάκι με παγούρι, έχει σύστημα ενυδάτωσης, στο οποίο θα προσπαθήσω να σας το δείξω. Το σύστημα ενυδάτωσης μπαίνει εδώ πέρα και έχει μια τρυπούλα, στο οποίο μας επιτρέπει το σωληνάριο να βγει από έξω εδώ στην πλάτη, ούτως ώστε